Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα το βίντεο αφορά για τον παπαγάλο μου. Ο παπαγάλος μου λέγεται Γκρίνι. Είναι πράσινος, με μαύρα μάτια, με ουρά 40 εκατοστά. Έχει κόκκινο ράμφος και είναι ράτσας ρίγκανε. Επίσης, οι χαρακτήρες του είναι οι εξής. Φωνάζει όταν τον αγνοώ, όταν κοιμάμαι και όταν είναι πρωί και κοιμάμαι λίγο ακόμα και μετά ξυπνάω. Μετά, ο άλλος χαρακτήρας είναι ότι όταν τον ενοχλώ, δηλαδή όταν ακούει μουσική, αυτός φωνάζει και κάνει ένα «Α» και όταν του πατάς το ποδαράκι ή όταν τον φυλάς. Το αγαπημένο του φαγητό είναι τα σποράκια. Του αρέσει να χορεύει και να κάνει κάτι ήχους. Τώρα θέλω να τον δείτε. Ορίστε, ήθελα να πω ότι τώρα θα τον δείτε, όχι θέλω να τον δείτε, καταλάβατε, μπερδεύτηκα. Λοιπόν, αυτή είναι η περίεργη, όχι, αυτό είναι το βίντεο. Κάντε like, subscribe, comments και bla bla bla.